Με λένε Βασίλη, είμαι οδηγός ενός Audi TTS. Είμαι 22 χρονών, το πάθος μου είναι τα γρήγορα αυτοκίνητα και η γρήγορη οδήγηση. Η λέξη που θα χαρακτήριζε τα ελαστικά είναι ακρίβεια. Αυτό που πιστεύω πως προσφέρουν αυτά τα ελαστικά σε βρεγμένο οδόστρωμα, έχεις μια μεγάλη αίσθηση ασφάλειας. Δεν έχεις κάτι να φοβηθείς αν θα φρενάρει ο μπροστινός σου ή αν θα χρειαστείς κάπου το φρένο. Είναι μια αίσθηση ασφάλειας πρωτόγνωρη. Το στεγνό είναι καθαρά ένα ελάστικο σπορ χαρακτήρα, σου προσφέρει δυναμική οδήγηση, εκμεταλλεύεσαι στο έπακρο τις δυνατότητες του αυτοκινήτου σου με αυτό το ελαστικό στο στεγνό οδόστρωμα. Είναι πάρα πολύ ακριβές, οι κινήσεις του τιμονιού είναι κομμένες και ραμμένες ακριβώς για αυτό που θέλεις. Πιστεύω ότι σε κάθε στροφή το πας στο αυτοκίνητο εκεί που θέλεις, ακούει ακριβώς τις εντολές σου. Αυτό που ένιωσα με το που έβαλα το λάστιχο στο αυτοκίνητο είναι ότι αγόρασα ένα καινούριο αυτοκίνητο. Είναι πιο ακριβές τις εντολές όπως είπαμε, στις αποκρίσεις του γκαζιού ακούει ακριβώς, δεν χρειάζεται να μπουν τα ESP. Τρομερό λάστιχο το οποίο θα κάνει αυτό ακριβώς που του πει. Ο σπορ χαρακτήρας του φαίνεται από την πρώτη στιγμή. Εννοείται, νιώθω πολύ πιο ασφαλής τώρα. Το braking distance που χρειαζόμουν με το προηγούμενο brand ελαστικών που είχα έχει μειωθεί κατά πολύ και δεν φοβάμαι να φρενάρω αυτή τη στιγμή. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Ο σπορ και ο δυναμικός χαρακτήρας του ελαστικού φαίνεται μέσα στο σιρκουί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν έχει να ζηλέψει πάρα πολλά από ελαστικά αγωνιστικού τύπου καθαρά. Είναι ένα ελάστικο που θα ακούσει κάθε σου εντολή μέσα στην πίστα, στο στρίψιμο, στο φρενάρισμα, στην επιτάχυνση. Θα σου δώσει ακριβώς το feedback που χρειάζεσαι να έχεις μέσα στην πίστα. Την ασφάλεια που πρέπει να έχεις από το ελαστικό σου. Σίγουρα είναι ένα ελαστικό το οποίο εγώ το έχω 3 εβδομάδες πάνω στο αυτοκίνητο και από ό,τι μίλησα και με τους μηχανικούς της Michelin και τους υπευθύνους μου είπαν ότι εύκολα μπορεί να βγάλω άλλα 3 track days σε χαλαρό ρυθμό βέβαια, σε λίγο πιο χαλαρό ρυθμό. Αλλά είναι ένα ελάστικο το οποίο δεν φαίνεται η καταπώνησή του πάνω στην πίστα σε καμία περίπτωση. Δίχως κάθε αμφιβολία φαίνεται σαν καινούριο πραγματικά. Με κλειστά μάτια. Είναι το ελάστικο που πρέπει να έχετε στο αυτοκίνητό σας για να το ευχαριστηθείτε. Δυναμικό, ακριβές, τρομερό στην επιτάχυνση. Είναι σαν το αυτοκίνητο να είναι πιο δυνατό. Michelin, a better way forward.